Η ανθρωπότητα πάντα πάλευε για το αδύνατο. Πώς θα πετύχουμε κάτι που δεν έχει γίνει ποτέ ξανά? Να εξαλείψουμε ασθένειες από τον παγκόσμιο χάρτη, να μετατρέψουμε θανατηφόρες ασθένειες σε χρόνια νοσήματα, να δαμάσουμε μια πανδημία. Πάντα καταφέρναμε να βρίσκουμε τον τρόπο, να υπερνικούμε τις δυσκολίες, να μην βάζουμε όρια στις δυνατότητες της επιστήμης. Το αποτύπωμα της καινοτομίας στην ανθρωπότητα απαντάται σχεδόν σε ό,τι μας περιβάλλει. Σε έναν κόσμο γεμάτο εξελίξεις, όπου η κλινική έρευνα και η ανάπτυξη νέων θεραπείων αποτελεί ίσως το πιο σημαντικό φάρο καινοτομίας, αλλάζουν οι ζωές όλων μας. Το Pharma Innovation Forum Greece, φορέας που απαρτίζεται από 26 πρωτοπόρες φαρμακευτικές εταιρείες, αποτελεί έναν από τους σημαντικότερους πρεσβευτές της καινοτομίας στην υγεία. Το αποτύπωμα αυτών των εταιρεών στην Ελλάδα είναι πραγματικά ανεκτήμητο και μεταφράζεται σε πραγματικούς αριθμούς, που ακουμπούν στην τεράστια συμβολή στις διαθέσιμες θεραπείες, αλλά και σε αυτές που έρχονται. Η συνεισφορά των εταιρεών μελών του PIF όμως δεν μεταφράζεται μόνο στη βελτίωση της υγείας των κατοίκων της χώρας. Συμβάλλει στην οικονομία της χώρας, αφού μόνο το διάστημα από το 2019 έως το 2021 επενδύσαμε άμεσα 4 δις, που αντιπροσωπεύουν το 1,8% του ΑΕΠ της χώρας. Η επίδρασή μας αποτυπώνεται καθημερινά εδώ και χρόνια, με νέες καινοτόμες θεραπείες και εμβόλια που είναι διαθέσιμα σε όλους τους πολίτες. Τα ωφέλη της δράσης μας είναι πολύπλευρα και συνεχίζουν. Οι εταιρείες μέλη του Pharma Innovation Forum Greece, με τους χιλιάδες ανθρώπους που το απαρτίζουν, είναι αποτέλεσμα αφοσίωσης και προσήλωσης. Με το βλέμμα μας πάντα στραμμένο στον άνθρωπο, καινοτομούν, διασφαλίζοντας την ποιότητα και την πρόσβαση στο πιο πολύτιμο αγαθό, την υγεία.